Ένα λεπτό αρκεί. Ο χρόνος αρχίζει από τώρα. Λοιπόν, ξεκινά από το ψυγείο, από αριστερά δηλαδή, και πάρε τα αυγά από το ψυγείο. Από εκεί θα πάρεις τα αυγά. Θα συνεχίσεις δεξιά, να πάρεις δηλαδή τις πρασινάδες, πάρε τα κρεμμύδια, τα ξερά τα κρεμμύδια, ναι. Πάρε τα χλωρά τα κρεμμύδια. Πάρε ναι, χλωρό. Έλα, ναι, ναι, ναι. Ναι. Εκεί, δεξιά τα πράσα δεξιά, πάρε πράσα. Και από κάτω θα πάρεις τον άνηθο. Είναι το μεσαίο περίπου, ναι. Στο κάτω από τα καρότα κάπου. Μπαίνει και άνηθος, μάνα μου, ό,τι πράσινο. Ναι, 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 ναι. Λοιπόν, πάρε λεμόνι σίγουρα, θα χρειαστούμε λεμόνι. Και τώρα. Δεν πειράζει, τα λεμόνια. Θες να αφήσεις κάποια και να τρέξει. Όχι, όχι, λέγε, λέγε, λέγε. Θες όλα μαζί, εντάξει. Πάρε τα μαρούλια που είναι πολύ βασικό που θα βάλουμε. Ένα. Μέσα. Καλά, ναι. Παίρνω δύο και βάλω. Πάρε δύο, πάρε δύο να έχουμε. Πάρω για το σπίτι, Μάρκο. Έτσι. Λοιπόν, άστε εκεί λίγο γιατί βλέπω έχεις έρθει εδώ πέρα. Με το Market Pass ήρθες μαζί. Λοιπόν, έλα, πάρε λάδι. Το καλάθι του νοικοκυριού. Πάρε λάδι, λάδι, λάδι. 6, 5. Πάρε. 4, 3, 2. Ναι, αλάτι, πιπέρι και σκόρδο αν βρεις. Τέλος χρόνου δεν πειράζει, όμως γιορτές είναι. Και δεν πήραμε. Έχουμε πολλά. Όχι, νομίζω τα πήραμε όλα. Όλα τα πήραμε. Το αυγό ακόμα το πήραμε. Λάβαμε. Το flower πήρες. Ναι. Το flower, αυγό, λεμόνι πήρες. Ναι. Δεν τα έχουμε όλα νομίζω. Οκ, okay, δεν χρειαστεί. Πολύ καλά. Και να μην τρέξουμε να πάρουμε κάποιο υλικό. Να τσεκάρουμε πρώτα. Ισίδωρε. Κρεμμύδι ξερό. Το έχουμε. Χα. Κρεμμύδι χλωρό. Έχασα τη μάνα μου και ψάχνω να την βρω. Λέγαμε για το αλάτι, πιτσιρίκι. Λοιπόν. Πράσο. Πήρες και το πράσο, αγόρι πίσω. Το βρήκε. Το είναι πρισσός, δηλαδή να τρέξει ναι. Την Ολυμπιάδα. Μαρούλι. Πήρες μαρούλι δύο, πήρα και ένα για το σπίτι. Έτσι, βέβαια. Για σαλατούλα. Δύσκολες εποχές, τα χρειαζόμαστε όλα. Ωραία. Λεμόνι. Λεμόνι πήρες. Πήρα δύο. Εντάξει, μια χαρά. Άνηθος. Πήρες σωστά, άνηθος είναι. Μπράβο. Σκόρδο. Σκόρδο πήρες, σκόνη, πρόλαβες. Όχι. Εντάξει, δεν πειράζει, μικρό το κακό. Το θέλουμε. Το θέλουμε. Δεν τρελαινόμαστε. Αλλά το εντάξει. Ναι. Λίγο. Ναι. Κάτσε να δούμε τι άλλο δεν έχουμε πάρει. Corn flour. Μπράβο, Ισίδωρε. Ε? Κύβο λαχανικών. Κύβο δεν πήρες, δεν πρόλαβες. Πήρα κύβο κοτόπουλου. Θα τον αλλάξουμε. Θα τον αλλάξουμε, εντάξει. Παιδιά, γιατί θέλω να κάνουμε μία συνταγή που να μην έχει μέσα τώρα. Αυγά. Αυγά πήρα, ναι. Οκ. Okay. Ελαιόλαδο, αλάτι, πιπέρι. Λοιπόν. Ναι. Λόγω Χριστουγέννων, πας, αφήνεις τον κύβο αυτόν και παίρνεις τον κύβο λαχανικών και ερχόμενος εδώ, πάρε και ένα σκορδάκι, ρε παιδί μου, για το μάτι. Ένα. Λίγο, για ναι. Το μάτι. Ευχαριστούμε πολύ. Τέλεια. Α, πήρες ευχαριστούμε κανονικό. Πάρα πολύ. Δεν πήρες σκόνη, πήρες κανονικό. Πήρα κανονικό. Εντάξει. Σκόνη ήθελες. Καλή τύχη. Εντάξει. Σκόνη ήθελες. Σκόνη ήθελα εγώ. Πήγαινε, άστο και πάρε σκόνη. Δεν θέλω να χάνω είπε. Χρόνο. Α, θα πάρει και σκόνη δύο φορές, συγγνώμη. Εμείς μία φορά. Τώρα θα του το κάνει. Εμείς μία. Λοιπόν, ο χρόνος αρχίζει από τώρα. Λοιπόν, θέλω να ξεκινήσεις, να πας να πάρεις βάβη, το σκεύος το αριστερά το κόκκινο. Το κόκκινο, αριστερά το σκεύος αυτό, μπράβο. Έτσι για να, και να έχει ένα βάθος. Φέρε το εδώ σιγά σιγά. Τι ξέρεις για τη Σοφιάνα δηλαδή. Ξέρω πάρα πολλά πράγματα. Πάρα πολλά. Που τρομάζω να τα πω. Τα ήξερες από πριν τα έπαθες μετά που γίνεται φίλοι. Με εμπιστεύτηκε, έκανα αυτό το λάθος. Εμπιστεύτηκε δημοσιογράφος. Εγώ να στα πω. Λοιπόν, θέλω να πλύνεις. Νομίζω δεν τα λες. Ξεκίνα να πλύνεις λίγο τα μανιτάρια. Όχι. Πουθενά. Ποτέ. Όταν έχω για τέτοιο άτομο έτσι. Αλήθεια. Εντάξει, ξεκίνα να πλύνεις λίγο σιγά σιγά τα μανιτάρια. Να πλύνω τα πάντα. Κάτσε. Στον χώρο έχουμε κάποιες φιλίες. Βέβαια. Στη ρούμα. Και υπάρχει και ένα όριο σε όλα νομίζω. Κρεμμύδια κι αυτά, ε. Ναι, ναι, λίγο. Ναι, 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 ναι. Κάντο. Τα έχεις κάνει εδώ πέρα χάλια. Έκανα δόγιασμό με το μαρούλι, Μάρκο. Θέλω να σε επιβελείς. Πραγματικά. Εμείς ήμασταν και κυρίες. 9-5 την είχαμε την κουζίνα. Καθαρές, πάρα πολύ καθαρές. Αυτό δεν είναι πλήσιμο, είναι αυτό. Παιδιά, αυτό δεν είναι πλήσιμο. Λοιπόν, εσύ τώρα ξέρεις να κόβεις το κρεμμύδι. Έτσι, τώρα θα σου πω πώς ναι. Το κρεμμύδι, το κόβεις στη μέση και το κάνεις. Μπράβο. Αυτό, όχι, ναι. Πράσο είναι αυτό. Ναι. Περίμενε. Όχι, όλο το άσπρο. Πέτα το μπροστά, το πετάς και θα κόψεις μέχρι το άσπρο κομμάτι. Το άλλο το πράσινο το βάλουμε μετά μέσα. Από την άλλη το πλευρά, κρατάω παιδί, αυτό. Αλλά ναι. Κόβω λίγο αυτό. Ναι. Κόψε μέχρι εκεί, μπράβο. Κόβω, κόφτω τώρα σιγά σιγά. Κόφτω. Φρικασέ, διάλεξε ο άλλος. Κόβει το κρεμμύδι ένας αρχάριος. Να γίνουμε ρεζίλες. Μας το φρικασέ, μόνο το αυγό ακόμα το δίνει. Ο μπας μου είχε εστιατόριο. Ναι. Αλλά εγώ σε δεν έχει δουλέψει ποτέ. Στην κουζίνα όχι. Δεν βοήθησε ποτέ. Από μικρό κάθε καλοκαίρι στο σέρβις. Μόνο. Ναι. Είσαι καλό, ευγενικό. Τα PR και γεια σα. Κοιτάξτε. Το έχει όμω. Μπράβο, για να δω πώ έχει κόψει. Και πώς και έμπαιξε κάνει εγώ τώρα στοιχείο. Γιατί ο μπαμπάς μου ήταν 20 χρόνια στην Αμερική, ναι. Σχολιόταν με εστιατόρια και επειδή είναι αποτυχείο και αγαπάει πάρα πολύ τον τόπο του και τα καρδάμιλα, ήθελα να ανοίξει εστιατόριο εκεί. Και έχει κόσμο πάει, ο κόσμος του λέει μεξικάνικο. Ναι, ναι, φυσικά.
τσιμιτσάνκα και αυτά. Να σου πω, έλα, η κάλτσα μου. Έχει και τάκο. Δείξε κάλτσα. Έχω και τάκος εδώ. Κοίτα, μη σου φύγει ο τάκος τώρα εκεί πέρα. Έχει βάλει και τάκο στην κάλτσα. Δεν μπορώ τα εφέτος. Έπιασε τώρα, κουράσατε. Με τα χέρια, πήγαινε με τα χέρια σου. Για την Εμιλία έχεις κάτι αποκλειστικό. Τα λέει όλα μόνη της αυτή. Δεν χρειάζεται να το βγάλεις μόνος σου. Σου να την τάπε τώρα μόνη της στην αρχή. Είναι πολύ εύκολη η συνεντεύξη, ενώ είναι απολαυστική. Μιλάει και δεν βαριέσαι, γιατί πολλές φορές βαριέσαι κιόλας. Υπάρχουν κάποιοι που δεν μιλάνε καθόλου και λένε ναι. Όχι, ναι, το χειρότερο ναι. Ποιο είναι όμως, όταν παίρνεις κάποιους ανθρώπους να κάνεις μια συνέντευξη και του λες, θέλω να μιλήσουμε για αυτό το θέμα, δηλαδή μέσα σε όλα, για τη δουλειά σου, για την καριέρα σου, θέλω να μου πεις και αυτό. Και κάνουμε τη συνέντευξη μία ώρα και φτάνουμε στο τέλος, το ρωτάς για αυτό και σου λέει, δεν έχω κάτι να απαντήσω. Ο Γλυκούλης ο άλλος παλεύει με τα κρεμμύδια. Καλή, δεν του δίνει ούτε μια οδηγία. Τίποτα. Έχει έρθει εδώ να μιλήσει με τον Μάρκο. Τι εννοείς? Συνεχίζει και κόβει τα πράσινα. Πόσο δύσκολο μπορεί να είναι να κόβει. Είναι ωραίο αυτό που κάνει. Έχει αναθέσει αποστολή. Έχει αναθέσει και αποστολή. Και μέχρι να τελειώσει μιλάμε σαν άνθρωπο. Αυτό είναι το πράσινο. Ναι. Κόβει το έτσι όπως είναι. Λέγεις. Μπράβο. Έτσι προς τα κάτω όλο. Ωραία. Τι να του λέει. Μπράβο. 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 Έχει κόψει 60 κομμάτια κρεμμύδια. Άλλα 60 πράσο. Μπράβο. Σα τον πάγκο. Ναι, αγόρι μου. Κόφτα. Εδώ, εννοείται, γι' αυτό το έχουμε. Είχα τον άλλο πάγκο, κατάλαβα. Εδώ, εδώ. Ο άλλος είναι γεμάτος. Η ζήλια σας έχει φάει. Συνέχισε να κόβεις, μπράβο. Εμένα ξέρεις τι μου έχει τύχει, πολύ διάσημος τραγουδιστής. Πάμε να κάνουμε συνέντευξη. Και εγώ έψαχνα κάτι κόβε. Παπούτσια εκείνη την κόψε περίοδο. Κόψε παράλληλα, γόρι μου. Και φόραγε τα παπούτσια λεπτά. Που ήθελα. Και του λέω, τάδε, τι ωραία αυτά τα παπούτσια, από πού τα πήρες? Και τι μου λέει, ήρθες εδώ να με ρωτήσεις για τα παπούτσια μου ή για μένα? Και μου φάνηκε τόσο. Ξέρεις. Μπράβο, κόψε. Ναι. Περίεργο. Ναι. Ίσα που έπρεπε να χαρεί, που σου άρεσαν τα ναι, παπούτσια του. Ρε λες να κάνω κανένα υπερφαγητό και να τρέχουμε και να μου φτάνουμε. Ποιο υπερφαγητό, 17 λεπτά, πόσο καιρό? Δεν θέλουν τίποτα αυτά. Έχουν φάει μια ζωή. Δεν θέλουν τίποτα με τα μαγείρεμα αυτά. Συγγνώμη, ο χρόνος μας γιατί τελείωνε. Ναι, δεν ξέρω. Νεράκι. Άνοιξε την κατσαρόλα και βάλε το λάδι να αρχίσει να ζεσταίνεται. Εσύ, δωρε, για να αρχίσουμε να βάζουμε τα μανιτάρια. Και το κρεμμύδι κτλ. Θα βάλεις τα κρεμμύδια πρώτα, εντάξει, τα ξέρα. Κάτσε γιατί μου έχεις βάλει και όλα τα κρεμμύδια βάλεις που υπάρχουν. Τα κρεμμύδια πρώτα. Δεν θα ήθελα. Α, πολύ καλός. Βάζω. Βάλε τα κρεμμύδια, βάλε τα μέσα, τα χλωρά. Μπράβο. Βάλε τα κρεμμυδάκια εκεί μέσα. Ελάχιστη δωρεά, άντε, βάλε τα. Τι κάνεις μία ώρα. Έχει πάρει κανείς μια συνέντευξη από ξένο καλλιτέχνη? Εγώ όχι. Εγώ ναι, έχω πάρει από τους Scorpions. Wow. Έλα ρε φίλε. Ναι, ναι, ναι. Wow, Scorpions. Πώς είναι το κρεμμύδι για να βάλουμε τα μανιτάρια? Καταλαβαίνετε, αν κάποιος σας λέει... Πρασινίζει. Ψέματα. Να τα βάλω. Yeah. Δηλαδή, εγώ όταν δίνω μια συνέντευξη, ό,τι μου έρχεται στο μυαλό, το λέω, δεν έχω δεύτερη σκέψη. Mm. Γι' αυτό και μιλάω και γρήγορα και αμέσως. Αλλά έχω δει κάποιους που φαίνεται ότι λένε άλλα για να είναι αρεστοί, ναι. Αλλά σκέφτονται άλλα. Ναι, πάρα πολύ. Ξέρεις κιόλας και... Θα σου πω. Γιατί μόλις χρυσείς, λίγο ξεκίνησε να ρίξει τα μανιτάρια μας. Ναι. Εντάξει, πολλές φορές πριν κάνεις συνέντευξη, μιλάς με έναν άνθρωπο. Μου έχει τύχει πάρα πολλές φορές, βάλ' τα όλα, να πούμε κάτι άλλο εκτός αέρα. Να μου λέει για αυτό το θέμα να μου πει μια άποψη ακραία και μόλις ανοίξει η κάμερα να μου πει κάτι εντελώς διαφορετικό. Ναι. Λέω γιατί, πες την αλήθεια σου, είναι η άποψή σου, σεβαστή είναι. Τώρα σου είχα πει ότι τα μανιτάρια δεν πλένονται. Ναι. Εμείς τα πλήναμε, πειράζει. Ε? Να δείξω, θυμάσαι. Κοίταξε. Επειδή έχουν νερό μέσα. Μαζεύουν νερό. Δεν πειράζει όμως. Κοίταξε. Ιδιαίτερα. Γλίτσερα. Κατεψέτα. Κοίτα τι ωραία που γίνεται. Ροδίζουμε. Όλοι ροδίσουν. Καλούτσικα τα πάνε πάντα. Ναι. Έχει κάνει καλή δουλειά εσύ εδώ. Τα άκοψε. Τα άκοψε, τα πήγε πολύ ωραία. Μπράβο. Το κόψιμο θέλει τη μαεστρία. Και μου κάνει εντύπωση που δεν έκοψε τα μανιτάρια και τα άφησε ολόκληρα. Ή ορισμένα. Τα κόψαμε σε κομμάτια. Καλό. Δεν το ήθελα σε κυβάκια μικρά. Πολύ καλά. Στον χρόνο είμαστε οριακοί πάντα. Πάμε πάρα πολύ καλά, είστε τώρα. Συγγνώμη, τους λέει ότι τα πηγαίνουν καλά. Ροδίζουν. Θέλω να μπω να δω πώς είναι το τέτοιο. Να πω λίγο να δω πώς είναι το μανιτάρι. Θα πατήσει τον μπάζερ. Γρήγορα όμως. Γρήγορα. Όπως είναι τα μανιτάρια. Μια χαρά δεν είναι. Ναι. Είμαστε λίγο ακόμα να πάρει το μανιτάρι για να δω. Όχι. Όχι, ε. Λοιπόν, επειδή τα έχουμε λίγο χοντροκομμένα, αυτό με αγχώνει. Λοιπόν, ωραία. Τα έχουμε τσιγαρίσει. Βγαίνω, θα ρίξεις το μαρούλι. Ναι. Γρήγορα. Μπράβο, ρε Ισίδωρε. Τώρα και θα κλείσεις και την κατσαρόλα μετά. Θα βάλεις και τον άνηθο. Βάλει και τον άνηθο. Κοίτα τώρα τι θα κάνω. Κάντε όλο, ρίχτε όλα μέσα. Ε. Μπράβο. Δεν ήταν ρίσκο. Το φρικασέ. Τι πειράζει.
Δεν πειράζει, εγώ βλέπω ότι θα πας πάρα πολύ καλά. Το θέμα είναι να βγω. Να βράσει. Βάλε τον κύβο μέσα, μπράβο. Οι σίδερα, οι Σκόρπιονς έχουν βάλει στο βιογραφικό τους ότι έδωσε ένα συνέντευξη σε ένα. Πάντως η συναυλία τους ήταν sold out και ήμουν μια χαρά γουρλής. Αυτό ήθελα να ακούσω. Και θέλω να ετοιμάσει σιγά σιγά 7 λεπτά για να το αυγοκόψουμε. Γιατί αρχίζω και αγχώνομαι τώρα με τον χρόνο. Όταν τελειώνει μια συνεργασία, σας στεναχωρεί? Ναι. Είναι κομμάτι του εαυτού σας. Ναι, ναι, γιατί δένεσαι πάρα πολύ. Περνάμε πάρα πολλές ώρες χρόνο σαν ομάδα που παλεύουμε για κάτι όλοι μαζί και όντως περνάμε καλά. Και όταν τελειώνει, είναι πώς τελειώνει μια παράσταση εσύ που μπορεί να καταλαβαίνει πώς είναι. Κλαίμε, συγκινούμαστε. Έτσι είναι. Αλλά μπορεί να αντιθέσει του ρόλου μας. Έτσι. Τι κάνω? Βγάλε δύο αυγά να τα χτυπήσει για να ξεκινήσουμε λίγο να κόβουμε. Με τα τσόφλια. Θέλω να δω το σόου με τα αυγά. Αγχώθηκα τώρα. Εγώ δεν λε αυτά τώρα. Τι να κάνω, δεν μπορώ. Πήγαμε μια χαρά μέχρι στιγμή. Τρέμω και το αυγό ακόμα. Κρίσιμο. Ένα μπολάκι, μπολάκι. Πού έχει μπολάκι? Εδώ δεν έχει μπολάκι, εδώ. Μπολάκια πάρα πολλά. Θα το χτυπήσει έτσι ωραία να κάνει αφρό η Σίδωρε. Θέλω να γίνει. Λοιπόν, περίμενε. Δύο αυγά σπάστα μέσα. Βάλτα μαζί. Ωραία. Σπάσε και αυτό. Μπράβο. Θα τα κρύψω τα σκουπίδια όταν είναι το έκτος, φοβάμαι. Θες να κλείσει το βραστήρα. Γιατί εντάξει. Έκλεισε. Έκλεισε, εντάξει. Έκλεισε. Ωραία. Ξεκίνα, πάρε και γρήγορα, εσύ δωρε. Ξεκίνα και χτύπα. Με το που το είπε, έκλεισε. Είπα δεν είναι καλό σημάδι αυτό. Είδε. Ναι. Χτύπα. Είπε να κλείσει το βραστήρα. Είπα τα πολύ αλήπητα. Κά στην πέτρα. Μα μελετάνε. Απέναντι εκπομπέ. 5 λεπτά, παιδί μου. Τι είπα εκεί. Πού είναι μέσα η Βόδο και η Σοφιάνα και ήταν μισομάτι. Μπράβο, πολύ, έτσι. Όσο μπορεί. Τι πρέπει να κάτσει. Έτσι να φρύσει, ρε παιδί μου, ξέρει. Και στο δίπλα θα βάλει το λεμόνι. Στο δίπλα και το corn flour και θα ανακατέψει. Δεν γίνεται έτσι το αυγολέμονο. Α, είναι άσχετη εντελώ. Το αυγολέμονο γίνεται με ασπράδια πρώτα. Έχει 3,5 λεπτά, Σίδωρε. Και πρέπει να το αυγοκόψουμε. Αυτό είναι το αυγολέμονο, ε. Δεν θα προλάβουμε να το αυγοκόψουμε. Άμα κόψει. Κάνε ό,τι μπορεί, κάντε εκεί. Λοιπόν και τώρα. Τώρα είναι το δύσκολο κομμάτι. Θέλω να το καταφέρει. Πιστεύω σε σένα. Μπορείς. Έχει δρώσει. Ωραία. Έχεις 3 λεπτά. Και χωρίς τις πρέπει να αποκόψεις. Λοιπόν, θα ανοίξεις και θα πάρεις. Όταν με το ρίχνεις στην κατσαρόλα. Θα πάρεις με την κουτάλα τώρα το ζωμό και θα ρίξεις μέσα, αλλά σιγά σιγά. Καλή, πού τα άμαθες εσύ αυτά. Έλα. Ευχαριστούμε, κύριε Μάρκο. Σιγά, πολύ σιγά. Ρίξε. Έτσι θα κόψει άμα. Ρίξε. Γιατί είναι πολύ καυτό αυτό, φοβάμαι. Αυτό να ξέρεις, φοβάμαι. Τι γίνεται, ομελέτα? Όχι, δεν έχει ψηθεί. Εντάξει, άλλη μία, βάλε άλλη μία. Καλά το πάει πάντως τεχνικά. Μπράβο, Φέδων. Ωραίος ο Φέδων. Ωραίος. Μπράβο, Φέδων. Είδες, εδώ Φέδων. Μπράβο, Σίδωρε. Κωνσταντίνε, δεν έχεις, δεν συχτηρίζεις. Όχι, ό,τι βγει. Ό,τι βγει, προσπάθεια μετράει, τι να κάνουμε. Εντάξει. Μια χαρά είναι. Ρίχνω. Ναι, ρίχτω και θέλω να βοηθώ. Έτσι. Ναι. Νομίζω είναι καλό. Λάκια. Νομίζω Λάκια. Είναι καλό. Έτσι. Νομίζω είναι καλό. Στάζει και λίγο. Έλα να στήσουμε εδώ. Το έκανε καλά. Μπράβο. Μπράβο του. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, με το πάω σας έχουμε χρόνο. Μην αγχώνεσαι. Ωραία. Έτσι κι αλλιώς το φτιάξε το φαγητό. Πάω τώρα μέσα. Εσύ που δεν βάλαν γλώσσα μέσα. Ήταν ωραίο. Ναι, φέρε αυτά τα πιατάκια. Να δοκιμάσω. Να βγάλω τα πιάτα εγώ. Λοιπόν, για να σας ακούσω. Λέτε. Δεν τα καταφέρουν, δεν προλάβουν και σε βλέπω τώρα ξεφυσάς. Και προλάβανε και τα καταφέρανε, δεν ξέρω τι έχει βγει. Τώρα νιώθω την ανάσα του αντίπαλου. Εδώ. Πολύ κοντά. Λίγο πριν τον τερματισμό. Όταν είδα αυγολέμονο, λέω θα είναι φαρσακομωδία. Αλλά τι γίνεται τώρα, αυτό μπορεί να λειτουργήσει αντίστροφα. Γιατί έχει βαθμό δυσκολία σε αυτό το φαγητό. Ναι. Μεγαλύτερο από το δικό μας, okay, είναι πιο κοινότυπο. Εντάξει. Οπότε μπορεί να εκτιμηθεί και πολύ καλό να μην βγει. Ναι. Δεν ξέρω. Ναι, αλλά θα έχει πετύχει όλο. Τι πήγα να δοκιμάσω. Εγώ πιστεύω ότι πια το μάθημα. Άκουσα με, δεν πειράζει. Για πρώτη φορά τα πήγαμε εγώ. Δεν θα το συγκρίνουμε με βάση το πόσε φορέ έχει μαγειρέψει. Θα το δούμε συγκριτικά με το δικό του πιάτο. Όχι, δεν είναι. Δεν έχουν γίνει. Κρατάνε πάρα πολύ. Το μαρούλι δεν έχει γίνει όπως πρέπει. Καλά, εντάξει. Δεν πειράζει. Άκλα αυτοί πήγαν σήμερα. Δεν πειράζει. Έχουν έρθει και αλλιώς για φιλανθρωπικό σκοπό. Δεν του ενδιαφέρει νίκη. Α, τώρα που είδες ότι δεν είναι καλό. Εν τω μεταξύ, αυτό είναι. Εν τω μεταξύ, μόλις συνειδητοποίησα ότι αυτό είναι το καλό σου προφίλ. Από εδώ, ναι. Ναι. Παίρνω θέση σε αυτό. Έλα από εδώ γρήγορα. Α, τόσο χάλια. Παραμένει το καλό μου. Αυτό. Και από εδώ και πέρα θα μιλάμε έτσι.
Εγώ είμαι γεννημένος για να με βλέπει ο κόσμος αν φας. Αν φας. Αν φας από αυτό το πιάτο. Δεν πρόκειται. Θα τρελαθείς, εγώ στο λέω. Δεν πρόκειται. Τι κάνουν εκεί? Το εξαιρετικό μας πιάτο είναι εδώ. Στήσατε, προλάβατε. Ναι, είναι εδώ. Πώς το βλέπεις? Το βλέπω σχετικά καλό, με τρομάζει που έτσι λίγο πάει να γίνει προς το πράσινο, δεν είναι πολύ άσπρο. Αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο το χρόνο που είχαμε. Όπως βλέπετε τα δύο πιάτα, ποιο θέλετε να πάει στον νέκτορα? Νομίζω αυτό έχει μικρότερα κομμάτια. Ναι, εγώ αυτό νιώθω για τον νέκτορα. Έλα εδώ. Όποιο και να είναι θα το ξεματιάσουμε. Εντάξει, αυτό. Αυτό πάει στον νέκτορα. Αυτό του Έκτορα, ε. Παίρνεις αυτό το πιάτο, το πας στη Σοφιάνα και την Εμιλία. Μάλιστα. Με πολύ αγάπη.